Γεια σε όλους. Είμαι ο Άστα από τους Γκρίμερς και σήμερα θα μάθουμε με ποιο τρόπο μπορούμε να βρεθούμε κάπου εδώ, πολύ ψηλά, πάνω στο σπίτι του iPad. Ή να βρεθούμε να κοιτάζουμε, ας πούμε, σε πιο ενδιαφέροντα μέρη, όπως έξω από το παράθυρο του Alan Wake. Ή να βρεθούμε μέσα στο Battlefield 3. Και όλα αυτά χρησιμοποιώντας ένα green screen. Green screen είπα. Παιδιά, αυτό είναι green screen, όχι. Έπρεπε να δουλεύει. Φύγετε! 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 Απίστευτο και όμως αληθινό. Να και μια φορά που βλέπετε το πραγματικό μου φόντο. Όχι, αλήθεια. Αυτό είναι όμως το πραγματικό μου φόντο. Το προηγούμενο ήταν η ντουλάπα μου. Θα καταλάβετε σε λίγο. Λοιπόν, αρχικά, τι θα χρειαστείτε για το green screen. Για το green screen θα χρειαστείτε ένα green screen. Τι είναι ένα green screen? Μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι ένας πράσινος τοίχος. Μπορεί να είναι ένα πράσινο ύφασμα. Ας πούμε κάτι σαν... αυτό. Μας κάνει. Ή μπορεί να είναι ένα μεγάλο πράσινο χαρτόνι. Οτιδήποτε πράσινο, έντονο πράσινο, μας κάνει. Βασικά, ίσως όχι και τα πάντα. Αρχικά πρέπει να περιγράψουμε λίγο τις λειτουργίες του green screen. Το green screen κάνει εύκολο για τον υπολογιστή να διαχωρίσει το background από το foreground. Δηλαδή, όπως μπορείτε να δείτε, παντού γύρω μου ξεχωρίζει πολύ εύκολα, ακόμη και με το μάτι, που είναι το φόντο μου και που βρίσκομαι εγώ. Έτσι για τον υπολογιστή είναι πολύ εύκολο να καταφέρει και να αναγνωρίσει που πρέπει να αφαιρέσει το φόντο και που πρέπει να κρατήσει το αντικείμενο. Όπου το αντικείμενο είμαστε εμείς στην προκειμένη περίπτωση. Λοιπόν, ναι, μιλάω στον εαυτό μου σε πληθυντικό. Λοιπόν, υπάρχουν διάφορα green screens. Εδώ πέρα έχουμε μερικά υφάσματα. Αυτό, ας πούμε, είναι χάλια. Είναι χάλια γιατί κυτρινίζει λίγο. Άμα το δείτε, κυτρινίζει λίγο. Οπότε τι σημαίνει κυτρινίζει? Ότι κοντά στο πρόσωπο, λίγο κίτρινο και λίγο μόβο κίτρινο κόκκινο, θα σας τρώει το πρόσωπο και θα έχετε κάτι σαν αυτό. Λοιπόν, δεν θέλουμε τέτοια εφέ. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κάτι σαν αυτό. Και αυτό επίσης κυτρινίζει. Αλλά ίσως να, άμα έχουμε κάτι τέτοιο, επίσης κυτρινίζει. Γιατί κυτρινίζουν όλα? Γιατί... για να σκεφτούμε... Οι λάμπες τι χρώμα βγάζουν? Α, ναι! Είναι πυρακτώσεις. Οπότε οι λάμπες κατά κύριο λόγο βγάζουν ένα χρώμα κάπως κίτρινο. Αυτό έχει το κακό ότι, ξέρετε, πράσινο ή οποιοδήποτε πράσινο και λίγο κίτρινο μας κάνει κάτι κοντά στο δέρμα. Οπότε συνεπώς μας παίρνει και μας εξαφανίζει το δέρμα. Αν θέλετε κάτι καλό, εγώ συστήνω blue screen. Από πίσω μου έχουμε blue screen. Δεν φαίνεται? Φαίνεται σαν green screen. Κοιτάξτε, σε σχέση με αυτό το ύφασμα. Όχι. Με αυτό. Όχι. Με αυτό. Δεν μοιάζει με κανένα, Γιατί είναι blue screen, το οποίο είναι συνδυασμένο με την λάμπα πυρακτώσεως. Στην ουσία, όσοι έχουν περάσει δημοτικό, όλοι δηλαδή, μπορείτε να ξέρετε πως κίτρινο και μπλε μας κάνει πράσινο. Οπότε στην ουσία το πολύ από εκεί που έχετε ένα blue screen να καταλήξετε να έχετε ένα green screen, σαν και εμένα. Οπότε, αν θέλετε να το χρησιμοποιείτε σε εσωτερικούς χώρους και δεν έχετε λάμπες οι οποίες βγάζουν κατάλευκο φως έτσι ώστε το χρώμα να παραμένει ατόφιο όπως είναι, προτείνω να πάρετε ένα μπλε πανί. Το καλύτερο είναι να πάρετε ένα πανί το οποίο θα είναι ελαστικό. Για παράδειγμα, κοιτάξτε αυτό. Βλέπετε ότι έχει μερικές ζάρες. Αν το πάρουμε και το τραβήξουμε, ναι. Θεωρητικά εξαφανίζονται. Ας πούμε από πίσω, άμα το βγάλω, έχει αρκετές ζάρες. Θα το δείτε και στο βίντεο σε λίγο με το στήσιμο. Ενώ άμα πάρετε ένα ύφασμα το οποίο είναι λίγο πιο σκληρό, σαν γι' αυτό πρέπει να το τραβήξετε πάρα πολύ και πάλι δεν θα τα εντώσει τέλεια. Είναι πολύ πιο δύσκολο. Οπότε προτιμήστε ελαστικά υφάσματα ή χρησιμοποιήστε κατευθείαν χαρτόνι ή κάποιον τοίχο οι οποίοι δεν τσαλακώνουν με τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς στείλουμε ένα green screen.
Λοιπόν, αφού έχετε στήσει το green screen και έχετε τραβήξει το βίντεο που θέλετε, στη συνέχεια πρέπει να το πάρετε και να το επεξεργαστείτε μέσω ενός προγράμματος επεξεργασίας βίντεο. Προφανώς. Στην περίπτωσή μας θα χρησιμοποιήσουμε το Vegas Pro, αλλά μπορείτε να το κάνετε με τα περισσότερα προγράμματα του εμπορίου τα οποία προορίζονται για video editing, αλλά αν θέλετε μια δωρεάν εναλλακτική μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Wax 2. Το link υπάρχει κάτω στο description. Ψάξτε το, είναι ένα αρκετά καλό πρόγραμμα. Λοιπόν, παίρνω αυτή την παράξενη και αστεία γκριμάτσα μου για αρχή. Λοιπόν, πηγαίνοντας εδώ πέρα που είναι το Video FX, κλικάρουμε και συνέχεια μας βγάζει όλες αυτές τις παράξενες επιλογές, οι οποίες κρύβονται από το κεφάλι μου. Λοιπόν, θα επιλέξουμε Chroma Key. Οπουδήποτε και αν πάτε σε οποιοδήποτε πρόγραμμα, να ξέρετε πως η επιλογή Chroma Key παίρνει και αφαιρεί το background. Στις περισσότερες περιπτώσεις, αν όχι σε όλες, μάλλον σε όλες. Σε οποιοδήποτε πρόγραμμα και αν το δείτε, να ξέρετε πως αυτή η επιλογή χρησιμοποιείται σε περίπτωση που θέλετε green screen. Λοιπόν, πατάμε OK και συνέχεια μας βγαίνουν αυτές οι επιλογές. Αρχικά, τι κάνουμε? Αν παρατηρήσετε, όταν κλικάρουμε και ξεκλικάρουμε το Chroma Key, το χρώμα από το φόντο αλλάζει. Αυτό γίνεται επειδή από μόνο του έχει προεπιλεγμένο να εξαφανίζει το μπλε χρώμα. Εμείς όμως δεν έχουμε blue screen, αλλά green screen. Βασικά blue screen, το οποίο έχει γίνει green screen. Οπότε, για να μην αλλοιωθούν τα χρώματα, παίρνουμε και αφαιρούμε αρχικά το Chroma Key. Στη συνέχεια, επιλέγουμε το Color και παίρνουμε αυτό το εργαλειάκι το οποίο μας επιτρέπει να επιλέξουμε το χρώμα που θέλουμε από το background. Πηγαίνουμε και κλικάρουμε πάνω στο φόντο μας και βλέπετε ότι το χρώμα είναι παραπλήσιο. Στη συνέχεια, ενεργοποιούμε το Chroma Key και βλέπετε ότι από πίσω το φόντο είναι μαύρο. Μισό να το μικρύνω αυτό για να είναι λίγο καλύτερο. Εδώ πέρα υπάρχει μια επιλογή που λέει Show Mask Only. Αυτό σας βοηθάει έτσι ώστε να φαίνεται το foreground άσπρο και το background μαύρο. Έτσι μπορείτε να δείτε λεπτομέρειες που με το μάτι δεν θα ήταν εύκολα αντιληπτές. Αυτό που εγώ προτείνω είναι αρχικά να πάρετε το High Threshold, το οποίο απευθύνεται στο πόσο λευκό θα είναι το foreground σας, όπου θέλουμε να είναι λευκό κατά λευκό. Γιατί άμα είναι κάπως έτσι και βγάλουμε τη μάσκα, βλέπετε, αν και δεν φαίνεται πολύ, ότι τρώγεται λίγο από το πρόσωπο. Άμα βάλουμε φόντο στη συνέχεια θα δείτε ότι έχουμε προβλήματα. Οπότε παίρνουμε το High Threshold και το βάζουμε τέρμα κάτω. Στη συνέχεια παίρνουμε και ανεβάζουμε το Low Threshold μέχρι να εξαφανιστεί πλήρως το background μας. Στη συνέχεια παίρνουμε και το τραβάμε όσο περισσότερο μπορούμε έτσι ώστε να εξαφανιστούν όλες οι αντέλειες γύρω-γύρω από το αντικείμενό μας. Για παράδειγμα, αν το έχουμε κάπως έτσι, βλέπετε ότι γύρω μου υπάρχει ένα μπλε στρώμα. Οπότε, αν το πάρουμε αυτό και το τραβήξουμε λίγο περισσότερο, προσπαθούμε να βλέπουμε να μην εξαφανίζεται η μπλούζα. Εξαφανίζεται και το πράσινο περίγραμμα γύρω-γύρω. Επιλέγουμε πάλι τη μάσκα για να δούμε σε ποιο σημείο είναι, μήπως υπάρχουν κάποιες μικρές ατέλειες. Ας πούμε, αν το παρακάνουμε, βλέπετε ότι η μπλούζα αρχίζει και φαίνεται έτσι. Ενώ αν το βγάλουμε, δεν φαίνεται τόσο πολύ, επειδή είναι μαύρη μπλούζα και μαύρο. Βασικά δεν υπάρχει καν background, το οποίο εδώ πέρα φαίνεται μαύρο. Οπότε χρησιμοποιούμε σχεδόν πάντα το mask, το οποίο μας βοηθάει πολύ σε αυτή τη διαδικασία. Λοιπόν, βλέπουμε να μην έχει ατέλειες και στη συνέχεια παίρνουμε το High Threshold και το ρυθμίζουμε έτσι ώστε να θολώνει ίσα ίσα όσο θέλουμε, λίγο μόνο. Προσέξτε εδώ πέρα γιατί αρχίζουν και εμφανίζονται ατέλειες. Ίσα ίσα λίγο, αν θέλουμε, το χρησιμοποιούμε. Εγώ δεν το χρησιμοποιώ καν βασικά, δεν με βολεύει και πολύ. Το έχω απλώς κλειστό έτσι ώστε να μην υπάρχουν απώλειες από το χαρακτήρα μας. Και στη συνέχεια παίρνουμε και βάζουμε λίγο blur έτσι ώστε, προσέξτε εδώ πέρα πώς θα φαίνεται όταν θα βάλουμε blur. Παίρνουμε και βάζουμε και κλακ, φαίνεται πολύ πιο ομαλό. Επίσης, αν έχουμε ας πούμε κάποιες τρύπες στο χαρακτήρα μας, κάπως έτσι, προσθέτοντας blur, αρκετό blur, βλέπετε ότι γεμίζουν αυτές. Οπότε πολύ μικρά κενά τα οποία σας κάνουν ζημιά, αλλά για παράδειγμα προσπαθείτε να εξαφανίζετε λίγο από το φόντο, αλλά εξαφανίζετε και λίγο από εσάς. Μπορείτε να εξαφανίσετε τελείως το φόντο και συνέχεια βάζοντας λίγο blur θα γεμίσουν τα κενά. Οπότε χρησιμοποιούμε πάλι τη μάσκα, βλέπουμε που είναι κατάλευκος ο χαρακτήρας μας, πατάμε OK και μετά ρυθμίζουμε το blur. Λοιπόν, και κάπου εδώ έχουμε τελειώσει με το Chroma Key. Είναι μια πολύ απλή διαδικασία. Στη συνέχεια το κλείνουμε. Τώρα θα μου πείτε, OK, έχουμε μια μαυρίλα από πίσω. Πώς βάζουμε φόντο και έτσι. Αυτό είναι πολύ απλό. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάρετε και να πάρετε μια φωτογραφία από πίσω. Στην περίπτωσή μας θα πάρουμε και θα χρησιμοποιήσουμε αυτή. Μια φωτογραφία από το Alan Wake.
το παίρνουμε, το βάζουμε και το τραβάμε για να ανταποκρίνεται σε όλη τη διάρκεια του βίντεο. Ήδη βλέπετε ότι έχει μείνει σε όλο το φόντο μας. Θυμηθείτε ότι πρέπει να είναι σε ένα στρώμα πιο κάτω από το στρώμα στο οποίο έχουμε το green screen, έτσι ώστε το green screen να είναι πάνω από την εικόνα που θέλουμε να καλύψουμε. Βλέπετε όμως ότι έχουμε ακόμα την κουρτίνα, το ηχείο και αυτό το ηχείο, τα οποία θέλουμε να τα κόψουμε. Λοιπόν, τώρα χρησιμοποιούμε εδώ πέρα το οποίο είναι το Event Pan Crop. Μπορούμε να κάνουμε δύο πράγματα. Είτε να πάρουμε και κοιτάμε από πίσω που θέλουμε να κόψουμε την εικόνα. Προχωράμε μέχρι να έχουν εξαφανιστεί πλήρως όλα. Αλλά εδώ πέρα βλέπετε ότι παίρνει και κόβει λίγο από την μπλούζα. Θα θέλαμε να μην κόβει από την μπλούζα. Σωστά. Εκτός βέβαια για να το πάμε κάπου εδώ πέρα ή ξέρω εγώ σε κάποιο τέτοιο σημείο και στη συνέχεια ανεβάσουμε αυτό, κλακ, και προσπαθούμε γενικότερα να κόψουμε το background και να γεμίσει με την εικόνα. Όπως βλέπετε τώρα δεν υπάρχει καθόλου από το κανονικό μου background, αλλά είναι μόνο το green screen και είναι κάτι σαν να έχω πάρει και να έχω ζουμάρει το πρόσωπό μου. Αν όμως θέλουμε λίγο περισσότερη λεπτομέρεια, για παράδειγμα θέλουμε να κρατήσουμε, πώς το πω, αυτό το σημείο εδώ πέρα, δηλαδή δεν θέλουμε να χαραμιστεί όλο αυτό μόνο και μόνο επειδή έχουμε το ηχείο από δίπλα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την επιλογή mask εδώ πέρα. Με την επιλογή mask και στη συνέχεια χρησιμοποιώντας αυτό το εργαλείο που μοιάζει με πένα, μπορούμε να πάρουμε και να τικάρουμε και να βάλουμε μέσα. Συγγνώμη, δεν λειτουργεί. Ναι, έπρεπε να το κάνω κάπου εδώ. Αλλά έχουμε ένα θεματάκι. Μισό λεπτό. Μάλλον η αρχή του βίντεο είναι λίγο μαύρη, οπότε θα πρέπει να πάρουμε και να την κόψουμε. Ωραία. Τώρα θα είναι μια χαρά. Ωραία. Και στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας το εργαλείο mask, παίρνουμε και δημιουργούμε γύρω από το χαρακτήρα μας μία μάσκα. Τώρα σε αυτό το σημείο βέβαια δεν έχω το χέρι μου πάνω από το ηχείο, οπότε έχουμε ένα μικρό θέμα. Μπορούμε όμως να προχωρήσουμε να πάμε σε κάποιο σημείο σαν αυτό, που δυστυχώς δεν μεταβάλλεται η εικόνα μας. Οπότε θα πάρουμε απλώς και θα κόψουμε. Λοιπόν, ναι, λίγο fail εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, συγγνώμη. Δεν είχα προβλέψει ότι θα συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ωραία, πηγαίνουμε εδώ πέρα, ξανακόβουμε. Και χρησιμοποιούμε επιτέλους τη μάσκα. Ωραία, και παίρνουμε και κλικάρουμε. Μισό λεπτό, έχει βγει εκτός του πλάνου. Κλικάρουμε γύρω και βάζουμε, ας πούμε, όπως είναι το crop, ακόμη και στη ζωγραφική, που θέλουμε να πάρουμε ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Ωραία. Κλικάρουμε γύρω από το κομμάτι που θέλουμε να κρατήσουμε. Ωραία. Τακ. Εδώ να ξέρετε που στο σημείο που θα ενωθεί η γραμμή θα κοπεί και ο χαρακτήρας μας. Οπότε εδώ πέρα δεν θα φαίνεται. Και κάπως έτσι, αν το αφαιρέσουμε, φαίνεται ο χαρακτήρας μας εδώ στο βίντεο. Στη συνέχεια μπορούμε να πάμε και να επιλέξουμε αυτό το σημείο, αυτή την επιλογή, όπου θα πάρουμε yes από εδώ, μου τις πάει, ωραία, όπου θα πάρουμε και στη συνέχεια θα μικρύνουμε το χαρακτήρα όπως εμείς θέλουμε και θα το βάλουμε να βρίσκεται κάπου εδώ. Πολύ όμορφα. Το θέμα όμως, λίγο ακόμη πιο τεχνικές λεπτομέρειες, είναι ότι ξεχωρίζει έντονα ότι ο χαρακτήρας είναι μακριά από το φόντο, δηλαδή φαίνεται ότι είναι ένας τελείως εξωγενής παράγοντας. Αν θέλουμε να το διορθώσουμε αυτό, πηγαίνουμε πάλι εδώ στις επιλογές, πηγαίνουμε σε αυτή την επιλογή και πατάμε Color Corrector, πατάμε OK και στη συνέχεια θα πάρουμε και θα πειραματιστούμε λίγο με τα χρώματα, ώστε να καταφέρουμε να φτάσουμε τον χαρακτήρα μας ή το αντικείμενό μας σε ένα σημείο όπου θα μοιάζει πολύ ή όσο το δυνατόν περισσότερο με το background. Αυτό που κάνω εγώ συνήθως είναι να μειώσω λίγο το saturation. Βλέπετε ότι έχει γίνει λίγο πιο προς το ασπρόμαυρο. Χωρίς λίγο saturation η εικόνα γίνεται κάπως έτσι. Εμείς θέλουμε λίγο, έτσι ώστε να μοιάζει με το παιχνίδι, κάπως έτσι. Προσπαθούμε να ταιριάξουμε τα χρώματα που έχει ο Alan Wake πάνω στο κεφάλι του με τα δικά μας και στη συνέχεια βάζουμε λίγο από αυτό το χρώμα. Λοιπόν, πειράζεται γενικότερα αυτές τις ρυθμίσεις, δεν είμαι απολύτως σίγουρο, δεν είμαι πολύ καλό στο να το δουλεύω αυτά. Πρώτη φορά που έκανα color correction ήταν στην εισαγωγή αυτού του βίντεο και κάπως έτσι βλέπετε ότι ο χαρακτήρας έχει εναρμονιστεί πολύ περισσότερο με το περιβάλλον, οπότε παίζοντας το βίντεο από την αρχή είναι κάπως έτσι. Έχουμε μπει μέσα στο βίντεο κανονικά. Αν δεν θέλετε να μπλέξετε με τόσες λεπτομέρειες και απλώς θέλετε όπως και εμείς να μπαίνετε μέσα στο παιχνίδι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κατευθείαν μια λειτουργία που έχει το πολύ αγαπημένο μου Open Broadcaster. Το μόνο που έχετε να κάνετε
στην ουσία καταγράφω αυτό που γράφω αυτή τη στιγμή, είναι να πάτε στο Video Capture Device που έχετε θέσει, όπου έχετε τη webcam, οπότε πρώτα ρυθμίζετε τη webcam που θέλετε να βγάλετε. Ωραία, μισό λεπτό να το φέρουμε και λίγο πιο ψηλά, έτσι ώστε να φαίνεται όλη η εικόνα, πολύ όμορφα. Το μικραίνουμε λίγο γιατί είναι πολύ μεγάλο. Ωραία. Και συνέχεια, πατάτε δεξί κλικ και ιδιότητες. Έχει μια επιλογή εδώ πέρα, μαντέψτε τι λέει, Chroma Key, άρα γιατί είναι για το green screen. Επιλέγοντας αυτό, κλικάροντας τέλος πάντων εκεί πέρα, βλέπετε ότι έχει εξαφανιστεί το background μου. Όμως δεν είναι ακριβώς αυτό το θέμα. Αρχικά, να δούμε τι κάνουν οι επιλογές εδώ πέρα. Πατώντας το Select, κάνετε το ίδιο πράγμα που κάνατε και στο Vegas. Παίρνετε και επιλέγετε το χρώμα που θέλετε να πάρετε από την εικόνα σας ώστε να το αφαιρέσετε. Προτιμήστε το πιο ανοιχτό χρώμα που βρίσκεται μες στην εικόνα σας, γιατί αν πάρετε πιο σκούρα χρώματα, μετά όταν θα προσπαθήσετε να ρυθμίσετε το similarity, το οποίο similarity πρόκειται για το πόσο κοντινά χρώματα να παίρνει και να αφαιρεί το πρόγραμμα, θα αρχίσει να αφαιρεί και πράγματα από το πρόσωπό σας, καθώς το αναγνωρίζει ως πιο ανοιχτό. Λοιπόν, οπότε προσπαθήστε να επιλέξετε το πιο ανοιχτό χρώμα, το οποίο, αν σκύψω, κάπου εδώ πέρα βρίσκεται, πολύ όμορφα. Και στη συνέχεια παίρνετε και ανεβάζετε αυτό το οποίο είναι το similarity. Ανεβάζετε και ανεβάζετε και ανεβάζετε και σιγά σιγά βλέπετε ότι εξαφανίζεται το φόντο. Ωραία, και εξαφανιστεί πλήρως. Βλέπετε όμως έχει η μπλούζα μου μερικά. Ξέρετε. Όταν βλέπετε ότι έχετε θεματάκια, ας πούμε όταν φαίνεστε κάπως έτσι, πρέπει προφανώς να κατεβάσετε το similarity. Παίρνετε, κατεβάζετε μέχρι να φτάσετε σε ένα σημείο όπου θα είναι μια χαρά. Λοιπόν, εδώ πέρα μου φαίνεται εμένα, ok. Τώρα, στην περίπτωση που θέλετε να εξαφανίσετε και αυτά τα μικρά πρασινάκια, εδώ πέρα δυστυχώς δεν υπάρχει επιλογή για blur, αλλά υπάρχει επιλογή για blend, όπου παίρνει και σας ενοποιεί με κάποιο τρόπο με το background. Δηλαδή, αν το πάρετε και το αυξήσετε πολύ, αν του δώσετε μια τιμή ας πούμε 100, βλέπετε ότι παίρνει και κάνει το φόντο, το εναρμονίζει, το παίρνει, το συνδέει με το αντικείμενο. Τι αυτοεκτίμηση που έχω. Λοιπόν, οπότε βάζοντας όμως μικρές τιμές, ας πούμε ένα, 32 μας κάνει, όχι λίγο λιγότερο, βλέπετε ότι ψιλοεξαφανίζεται σχετικά το πρασινάκι, όχι σε όλες τις περιπτώσεις. Πειραματιστείτε με αυτές τις ρυθμίσεις. Σχετικά με το Spill Reduction, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι. Νομίζω πως παίρνει το χρώμα, βρίσκει το χρώμα, παίρνει και βάζει το αντίθετο χρώμα από αυτό που βρίσκεται εδώ πέρα. Δηλαδή, το αντίθετο του πράσινου δεν ξέρω ποιο είναι, ώστε ενεργοποιώντας το και πατώντας το, βλέπετε ότι το πράσινο περίγραμμα φαίνεται σαν να εξαφανίζεται από πάνω μου, αλλά βάζει ένα κόκκινο κάτι και γίνομαι και εγώ κόκκινος. Ενώ έχει εξαφανιστεί δηλαδή το πράσινο περίγραμμα, για κάποιο λόγο σε κάνει κόκκινο. Δεν το χρησιμοποιώ, δεν με έχει βολέψει. Λοιπόν, ok με αυτό, σωστά. Τελειώσαμε. Όχι, κοιτάξτε πως φαίνομαι. Φαίνεται ακόμα η ντουλάπα μου εδώ πέρα, η ντουλάπα και η κουρτίνα. Οπότε αυτά θέλουμε να τα εξαφανίσουμε. Πώς θα τα εξαφανίσουμε? Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε όλες τις κάμερες. Θα πάμε στο Configure, όπου μας βγάζει τις ρυθμίσεις της κάμερας. Εγώ είμαι τυχερός και έχει ρυθμίσεις. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό το προπαδελάκι στην άκρη. Ανοίγουμε εδώ πέρα τις ρυθμίσεις κάμερας. Έχουμε επιλογή για zoom εγώ. Είμαι αρκετά τυχερός. Όπου απλά zoomάρω και φτιάχνω το πλάνο. Φτιάχνω το πλάνο έτσι ώστε να είναι εδώ πέρα τέλειο. Έτσι. Και εδώ πέρα δεν με νοιάζει να έχει πολλά πράγματα, γιατί απλώς πηγαίνω επεξεργασία σκηνής, μετακινώ το παράθυρο, κλακ, και κάθομαι μια χαρά. Βλέπετε και κάπως έτσι γίνεται. Σε περίπτωση που δεν έχετε επιλογή για zoom, θα πρέπει να αλλάξετε θέση στη webcam ή να βάλετε μεγαλύτερο πανί από πίσω ή πιο κοντά σε εσάς, έτσι ώστε να καλύπτετε όλο το πλάνο από πίσω. Και να μην... τι έλεγα? Εν τω μεταξύ, ναι, μου το τρώει και λίγο εδώ πάνω. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να κατεβάσω λίγο το web μου. Εκεί, τέλεια. Ωραία. Δεν θυμάμαι τι έλεγα. Νομίζω πως σας τα είπα όλα. Ελπίζω να σας βοήθησε αυτό το green screen. Μπορείτε να κάνετε μεγάλες παραγωγές. Εκείνο, ας πούμε, σαν τον Battlefield στην αρχή, στο Alan Wake. Μπορείτε να μπείτε μέσα στα παιχνίδια σας και να κάνετε πολλά ωραία πράγματα. Μπορείτε να μαγέψετε και όλα γίνονται στο σπίτι σας με ελάχιστα χρήματα που θα χρειαστείτε στην ουσία για το πανί, που
Πάνω κάτω μπορείτε απλώς να βάλετε μια μπλε κουρτίνα, ένα πράσινο κάλυμα του καναπέ, οτιδήποτε. Γίνεται εφευρετική ή απλώς χαρτόνι, άμα έχετε. Και η καλή δουλειά και προσπάθεια θα σας ανταμείψει. Λοιπόν, είμαι ο Άρης Dreamers, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, και τα λέμε στο επόμενο tutorial επεισόδιο. Μέχρι τότε, τα λέμε.